Ιστορία. Η υγεία είναι το πιο σημαντικό. Ο Τζον ήταν ένας συνηθισμένος τύπος με ένα εξαιρετικό πάθος για τη ζωή. Κάθε πρωί, έβαζε τα παπούτσια του για τρέξιμο και πήγαινε στο πάρκο. Ο καθαρός αέρας γέμισε τους πνεύμονές του καθώς έτρεχε, απολαμβάνοντας το ζωντανό περιβάλλον. Αγαπούσε το αίσθημα της ελευθερίας που προήλθε από το να είναι ενεργός. Η υγεία ήταν η πρώτη του προτεραιότητα και πίστευε ότι ήταν το θεμέλιο για μια ευτυχισμένη ζωή. Αλλά ελάχιστα ήξερε, αυτό το ταξίδι σύντομα θα δοκιμαστεί. Καθώς έτρεχε, παρατήρησε μια ομάδα φίλων να γελούν και να διασκεδάζουν. Οι φωνές τους μεταφέρθηκαν στο αεράκι, υπενθυμίζοντάς του τη χαρά της σύνδεσης. Ο Τζον χαμογέλασε, αισθανόμενος ευγνώμων για τη ζωή που είχε, αγνοώντας τις προκλήσεις που αντιμετώπιζε. Τελείωσε το τρέξιμο του, αισθανόμενος αναζωογονημένος, έτοιμος να αντιμετωπίσει την ημέρα. Στη δουλειά, ο Τζον αντιμετώπιζε αυξανόμενη πίεση. Οι προθεσμίες πλησίαζαν και ο φόρτος εργασίας του ήταν συντριπτικός. Κάθισε στο γραφείο του, κοιτάζοντας την οθόνη του υπολογιστή του, νιώθοντας το βάρος του στρες. Η υγιεινή ρουτίνα του άρχισε να γλιστρά καθώς έδωσε προτεραιότητα στην εργασία έναντι της ευημερίας. Τα μεσημεριανά διαλύματα μετατράπηκαν σε γρήγορα σνακ στο γραφείο του, τροφοδοτώντας το άγχος του. Οι συνάδελφοι του Τζον παρατήρησαν την αλλαγή, αλλά απέρριψε τις ανησυχίες τους. Ήταν αποφασισμένος να αποδείξει τον εαυτό του στη δουλειά του, πιστεύοντας ότι άξιζε τη θυσία. Αλλά καθώς οι μέρες μετατράπηκαν σε εβδομάδες, ένιωθε πιο εξαντλημένος και λιγότερο παρακινημένος. Το σώμα του λαχταρούσε την άσκηση και τα υγιεινά γεύματα που είχε αγαπήσει κάποτε. Ήρθε η ώρα για έλεγχο πραγματικότητας. Έπρεπε να ανακτήσει τον έλεγχο. Μια μοιραία μέρα, ο Τζον επισκέφθηκε το γιατρό για έναν έλεγχο ρουτίνας. Ένιωσε έναν κόμπο στο στομάχι του καθώς περίμενε τα αποτελέσματα. Ο γιατρός μπήκε, η έκφρασή του σοβαρή και η καρδιά του Τζον έτρεχε. «Τα επίπεδα χολυστερόλης σας είναι υψηλότερα από όμικρον με τόνο. Τι θα έπρεπε», είπε ο γιατρός. Ο Τζον ένιωσε ένα κύμα πανικού να τον πλημμυρίζει. Δεν ήταν αυτή η είδηση που ήθελε. Πάντα ήταν περήφανος για την υγεία του, αλλά το είχε αφήσει να ξεφύγει. Ο γιατρός τόνισε τη σημασία ενός ισορροπημένου τρόπου ζωής. «Η υγεία είναι το πιο σημαντικό πλεονέκτημα που έχετε», προειδοποίησε. Ο Τζον έφυγε από το γραφείο νιώθοντας ταραγμένος, συνειδητοποιώντας ότι έπρεπε να κάνει αλλαγές. Η κλίση αφύπνισης ήταν ξεκάθαρη, ήρθε η ώρα να δώσουμε ξανά προτεραιότητα στην υγεία. Αποφασισμένος να αλλάξει τα πράγματα, ο Τζον δεσμεύτηκε για έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Γέμισε την κουζίνα του με φρέσκα φρούτα και λαχανικά, ενθουσιασμένος για το μαγείρεμα ξανά. Η προετοιμασία γευμάτων έγινε το νέο του τελετουργικό, αντικαθιστώντας το γρήγορο φαγητό στο οποίο είχε βασιστεί. Κάθε πολύχρωμο πιάτο του υπενθύμησε τη σημασία της διατροφής. Έρευνησε συνταγές, πρόθυμος να εξερευνήσει νέες γεύσεις ενώ θρέφει το σώμα του. Ο Τζον αφιέρωσε επίσης χρόνο για καθημερινή άσκηση, αναζωπυρώνοντας την αγάπη του για το τρέξιμο. Νιώθοντας ενεργητικός, κάλεσε φίλους να συμμετάσχουν μαζί του, μετατρέποντας τις προπονήσεις σε κοινωνικό χρόνο. Το γέλιο αντιχούσε στο πάρκο καθώς έτρεχαν μαζί, ενισχύοντας τους δεσμούς τους. Ο Ιωάννης ένιωσε μια ανανεωμένη αίσθηση σκοπού, έτοιμος να αγκαλιάσει αυτό το ταξίδι. Η υγεία ήταν η προτεραιότητά του και ήταν αποφασισμένος να το κάνει να διαρκέσει. Καθώς ο Τζον μπήκε στη ρουτίνα γυμναστικής του, προέκυψαν προκλήσεις.
Μερικές μέρες, ένιωθε αργός και χωρίς κίνητρα, αμφισβητώντας τη δέσμευσή του. Στο γυμναστήριο, αγωνίστηκε να σηκώσει βάρη, αισθανόμενος ηττημένος. Αλλά ο εκπαιδευτής του τον ενθάρρυνε, υπενθυμίζοντάς του ότι η πρόοδος απαιτεί χρόνο. «Κάθε μικρό βήμα μετράει», είπε ο εκπαιδευτής, ενσταλλάζοντας ελπίδα στον Τζον. Προώθησε την ταλαιπωρία, γνωρίζοντας ότι η ανάπτυξη προέρχεται από την επιμονή. Σταδιακά, άρχισε να βλέπει βελτιώσεις, τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Η αυτοπεποίθηση του Ιωάννη μεγάλωσε και απολάμβανε τη δύναμη που έχτιζε. Με κάθε προπόνηση, ένιωθε μια βαθύτερη σύνδεση με το σώμα και την υγεία του. Τα εμπόδια έγιναν σκαλοπάτια στο δρόμο του προς μια πιο υγιεινή ζωή. Ο Τζον ζήτησε γνώση και κοινότητα για να βελτιώσει το ταξίδι υγείας του. Παρακολούθησε τοπικά σεμινάρια υγείας, πρόθυμος να μάθει από ειδικούς. Η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη ενέργεια καθώς οι συμμετέχοντες αντάλλαξαν συμβουλές και ιστορίες. Ένιωσε εμπνευσμένος από άλλους που μοιράστηκαν παρόμοιους αγώνες και θριάμβους. Ο Τζον συνδέθηκε με μια ομάδα που επικεντρώθηκε στην υγιεινή διαβίωση και τη λογοδοσία. Μαζί, θέτουν στόχους και γιόρτασαν επιτεύγματα, μεγάλα και μικρά. Το σύστημα υποστήριξης τον παρακίνησε να παραμείνει στο σωστό δρόμο. Συνειδητοποίησε ότι δεν ήταν μόνο σε αυτό το ταξίδι. Άλλοι αντιμετώπιζαν επίσης προκλήσεις. Οι φιλίες άνθησαν, ριζωμένες σε μια κοινή αποστολή για ευημερία. Αυτή η κοινότητα έγινε ζωτικό μέρος της πορείας του Ιωάννη προς μια πιο υγιεινή ζωή. Καθώς ο Τζον προχωρούσε, ανακάλυψε τη σημασία της προσοχής. Άρχισε να ασκεί γιόγκα, βρίσκοντας ειρήνη στην ηρεμία του μυαλού του. Οι συνεδρίες τον στήριξαν, βοηθώντας την ανακούφιση του στρες και του άγχους. Η φύση έγινε το ιερό του, συχνά ασκούσε σε εξωτερικούς χώρους. Αναπνέοντας καθαρό αέρα, ένιωσε μια σύνδεση με τον κόσμο γύρω του. Η προσοχή τον δίδαξε να ακούει το σώμα του, τιμώντας τις ανάγκες του. Ο Τζον έμαθε να ισορροπεί την εργασία, την άσκηση και τη χαλάρωση. Αυτή η ολιστική προσέγγιση εμπλούτησε το ταξίδι υγείας του, προωθώντας την εσωτερική ειρήνη. Ένιωθε εξουσιοδοτημένος να κάνει επιλογές που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες του. Η υγεία δεν ήταν μόνο σωματική, περιελάμβανε το σώμα, το μυαλό και το πνεύμα. Η διατροφή έγινε ακρογωνιαίος λίθος του ανανεωμένου τρόπου ζωής του Τζον. Εξερεύνησε διαφορετικές δίαιτες, εστιάζοντας σε ολόκληρα τρόφιμα και ισορροπημένα γεύματα. Το μαγείρεμα με φίλους μετέτρεψε την προετοιμασία του γεύματος σε μια διασκεδαστική, κοινωνική δραστηριότητα. Μοιράστηκαν συνταγές και συμβουλές, ανακαλύπτοντας νέα συστατικά μαζί. Ο Τζον ένιωσε τη διαφορά, τα επίπεδα ενεργειάς του ανέβηκαν στα ύψη και ένιωσε πιο ελαφρύς. Η σχέση μεταξύ διατροφής και ευεξίας έγινε κρυστάλλινη. Του άρεσε να πειραματίζεται με γεύσεις και χρώματα, κάνοντας τα γεύματα συναρπαστικά. Οι συγκεντρώσεις δείπνου μετατράπηκαν σε εορτασμούς υγείας και φιλίας. Το γέλιο γέμισε τον αέρα καθώς απολάμβαναν νόστιμο, θρεπτικό φαγητό. Η κοινή χρήση αυτού του ταξιδιού με φίλους το έκανε ακόμα πιο ικανοποιητικό. Παρά την πρόοδό του, οι αποτυχίες ήταν αναπόφευκτες. Ένα Σαββατοκύριακο, ο Τζον βρέθηκε συγκλονισμένος και έφτασε για άνετο φαγητό. Κάθισε στον καναπέ, παρακολουθώντας χωρίς νόημα τηλεόραση, αισθάνεται ένοχος για τις επιλογές του.
Τα άλλοτε ζωντανά γεύματα αντικαταστάθηκαν με τσίπς και σόδα, μια γνωστή παγίδα. Συνειδητοποίησε ότι είχε ξαναγυρίσει στις παλιές συνήθειες, αισθανόμενος ηττημένος. Αλλά αντί να βυθιστεί στην απελπισία, αποφάσισε να σκεφτεί τι συνέβη. Ο Ιωάννης κατάλαβε ότι οι αποτυχίες ήταν μέρος του ταξιδιού, όχι το τέλος. Έκανε ένα σχέδιο για να επιστρέψει στο σωστό δρόμο, εστιάζοντας στην αυτοσυμπόνια. Με ανανεωμένη αποφασιστικότητα, αποφάσισε να μάθει από αυτήν την εμπειρία. Ήρθε η ώρα να σηκωθούμε ξανά και να συνεχίσουμε το ταξίδι προς την υγεία. Για να αναζωογονήσει το πνεύμα του, ο Ιωάννης αναζητούσε παρηγοριά στη φύση. Πήγε για πεζοπορία στα κοντινά βουνά, νιώθοντας τον καθαρό αέρα να τον αναζωογονεί. Η ομορφιά του τοπίου του θύμισε τις απλές απολαύσεις της ζωής. Κάθε βήμα στο μονοπάτι ένιωθε απελευθερωτικό, απελευθερώνοντας άγχος και αρνητικότητα. Ο Τζον σταμάτησε για να απολαύσει τη θέα, αισθανόμενος ευγνώμων για το ταξίδι του. Η φύση έγινε πηγή έμπνευσης, τροφοδοτώντας την επιθυμία του για υγεία. Άρχισε να ενσωματώνει υπαίθριες δραστηριότητες στη ρουτίνα του. Η πεζοπορία με φίλους μετατράπηκε σε εβδομαδιαία περιπέτεια, συνδέοντας κοινές εμπειρίες. Ο Ιωάννης ένιωθε ζωντανός, αγκαλιάζοντας τον φυσικό κόσμο και τη θεραπευτική του δύναμη. Αυτή η σύνδεση με τη φύση εμβάθυνε την εκτίμησή του για την υγεία του. Με μια ανανεωμένη αίσθηση σκοπού, ο Τζον έθεσε νέους στόχους υγείας. Τα έγραψε, καθιστώντας τα απτά και εφικτά. Από το να τρέξει ένα 5K μέχρι να μάθει μια νέα στάση γιόγκα, ήταν ενθουσιασμένος. Ο Τζον πίστευε ότι ο καθορισμός στόχων τον κρατούσε παρακινημένο και υπεύθυνο. Μοιράστηκε τις φιλοδοξίες του με την ομάδα υποστήριξής του, προσκαλώντας ενθάρρυνση. Κάθε ορόσημο έγινε μια γιορτή της δέσμευσής του στην υγεία. Ο Τζον οπτικοποιούσε την επιτυχία του, απεικονίζοντας τον εαυτό του να διασχίζει τη γραμμή τερματισμού. Αυτή η διαδικασία τροφοδότησε την αποφασιστικότητά του, εμπνέοντάς τον να προχωρήσει περαιτέρω. Αγκαλιάστηκε τις προκλήσεις ως ευκαιρίες για ανάπτυξη και μάθηση. Το ταξίδι ήταν εξίσου σημαντικό με τον προορισμό, ήταν έτοιμος. Καθώς ο Τζον προπονούσε σκληρότερα, έχτισε ανθεκτικότητα τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Κάθε προπόνηση τον όθησε πέρα από τα όρια του, αποκαλύπτοντας την εσωτερική του δύναμη. Έμαθε να αγκαλιάζει την ταλαιπωρία ως μέρος της διαδικασίας ανάπτυξης. Με κάθε σταγόνα υδρότα, ένιωθε μια αίσθηση ολοκλήρωσης. Οι προκλήσεις έγιναν ευκαιρίες για να αποδείξει τον εαυτό του. Ο Τζον ανακάλυψε τη δύναμη μιας θετικής νοοτροπίας, άλλαξε τα πάντα. Γιόρτασε μικρές νίκες, γνωρίζοντας ότι συνέβαλαν σε σημαντική πρόοδο. Η αυτοπιθαρχία του μεγάλωσε, διαμορφώνοντάς τον σε ένα πιο ανθεκτικό άτομο. Ο Ιωάννης συνειδητοποίησε ότι η πραγματική δύναμη προέρχεται από την υπέρβαση των αγώνων. Έγινε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού του, μια προπόνηση τη φορά. Με κίνητρο το μετασχηματισμό του, ο Τζον αποφάσισε να μοιραστεί την ιστορία του. Μίλησε σε κοινοτικές εκδηλώσεις, αυξάνοντας την ευαισθητοποίηση σχετικά με την υγεία και την ευεξία. Το πάθος του αντιχούσε με τους άλλους, προκαλώντας ενδιαφέρον και κίνητρα. Ο Τζον μοιράστηκε συμβουλές και πόρους, ενθαρρύνοντας τους ανθρώπους να αναλάβουν την ευθύνη για την υγεία τους. Το ταξίδι του ενέπνευσε αμέτρητους άλλους να δώσουν προτεραιότητα στην ευημερία τους. Ένιωσε μια αίσθηση εκπλήρωσης, γνωρίζοντας ότι μπορούσε να κάνει τη διαφορά.
Ο Τζον συνδέθηκε με άτομα που αντιμετωπίζουν παρόμοιους αγώνες, προσφέροντας υποστήριξη. Η κοινότητα συσπυρώθηκε γύρω από το μήνυμα ότι η υγεία αποτελεί προτεραιότητα. Οργάνωσε εργαστήρια, μετατρέποντας την ευαισθητοποίηση σε δράση για έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Το ταξίδι του Ιωάννη είχε έρθει σε πλήρη κύκλο, τώρα ήταν ένας φάρος ελπίδας. Μετά από μήνες σκληρής δουλειάς, η επιμονή του Τζον απέδωσε. Ολοκλήρωσε τον πρώτο του αγώνα 5K, διασχίζοντας τη γραμμή τερματισμού με ενθουσιασμό. Οι φίλοι του τον επεφημούσαν, μοιράζοντας τη χαρά του επιτεύγματός του. Το τρόπαιο ένιωθε βαρύ στα χέρια του, αλλά η υπερηφάνεια ήταν ακόμη βαρύτερη. Ο Ιωάννης γιόρτασε με μια συγκέντρωση, τιμώντας όχι μόνο τον αγώνα αλλά και το ταξίδι. Το γέλιο και η χαρά γέμιζαν τον αέρα καθώς μοιράστηκαν ιστορίες για τις εμπειρίες τους. Σκέφτηκε πόσο μακριά είχε φτάσει, νιώθοντας ευγνώμων για το σύστημα υποστήριξής του. Κάθε ορόσημο ήταν μια απόδειξη της δέσμευσής του για την υγεία. Ο Τζον ήξερε ότι αυτή ήταν μόνο η αρχή. Υπήρχαν περισσότεροι στόχοι για κυνήγι. Ένιωσε αναζωογονημένος, έτοιμος να αντιμετωπίσει όποιες προκλήσεις βρισκόταν μπροστά. Καθώς ο Ιωάννης συνέχισε το ταξίδι του, έμαθε τη σημασία της ενυδάτωσης. Έκανε συνήθεια να κουβαλάει ένα μπουκάλι νερό όπου και αν πήγαινε. Κατά τη διάρκεια πικνίκ με φίλους, τόνισε τα ωφέλη της παραμονής ενυδατωμένου. Το νερό είναι ζωτικής σημασίας για το σώμα μας, εξήγησε, μοιράζοντας τις νέες γνώσεις του. Ο Τζον ένιωσε τη διαφορά. Η σωστή ενυδάτωση βελτίωσε τα επίπεδα ενέργειάς του. Ενθάρρυνε τους φίλους του να πίνουν περισσότερο νερό, μετατρέποντάς το σε μια διασκεδαστική πρόκληση. Δημιούργησαν πολύχρωμες, εγχυμένες συνταγές νερού, κάνοντας την ενυδάτωση συναρπαστική. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι μικρές αλλαγές θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε σημαντικές βελτιώσεις. Ένιωθε περήφανος που μοιράστηκε αυτά που είχε μάθει, προωθώντας μια κουλτούρα υγείας. Η ενυδάτωση έγινε βασικό συστατικό της συνολικής ρουτίνας ευεξίας του. Στην επιδίωξή του για την υγεία, ο Τζον ανακάλυψε τη σημασία της ανάπαυσης και της ανάκαμψης. Έμαθε ότι η ανάπαυση δεν ήταν ένα σημάδι αδυναμίας αλλά ένα κρίσιμο μέρος της προόδου. Η ενσωμάτωση των ημερών ανάπαυσης στη ρουτίνα του επέτρεψε στο σώμα του να θεραπευτεί. Ο Τζον αγκάλιασε δραστηριότητες όπως το τέντομα και η γιόγκα, προωθώντας τη χαλάρωση. Βρήκε χαρά ακούγοντας το σώμα του, σεβόμενος την ανάγκη του για ανάκαμψη. Αυτή η νέα κατανόηση βοήθησε στην πρόληψη της εξουθένωσης και των τραυματισμών. Ο Τζον έδωσε προτεραιότητα στον ύπνο, συνειδητοποιώντας τον αντίκτυπό του στη γενική υγεία. Ένιωσε πιο ενεργητικός και συγκεντρωμένος κατά τη διάρκεια των προπονήσεων, χάρη στην κατάλληλη ανάπαυση. Η αγκαλιά της ανάρρωσης έγινε μια ζωτική πτυχή του ταξιδιού του για την υγεία. Ο Τζον κατάλαβε ότι η ισορροπία ήταν το κλειδί για τη βιώσιμη ευεξία. Καθώς ο Ιωάννης προχωρούσε, οι πειρασμοί άρχισαν να εμφανίζονται πιο συχνά. Σε κοινωνικές συγκεντρώσεις, ανθυγιεινά σνακ τον κάλεσαν από κάθε γωνιά. Ένιωσε στιγμές αδυναμίας, αλλά είχε μάθει να περιηγείται στις επιθυμίες. Ο Ιωάννης ασκούσε μετριοπάθεια, επιτρέποντας τον εαυτό του περιστασιακές λιχουδιές. Επικεντρώθηκε στην πραγματοποίηση πιο υγιεινών επιλογών, επιλέγοντας θρεπτικές επιλογές. Η ισορροπία είναι απαραίτητη, υπενθύμησε στον εαυτό του, παραμένοντας πιστός στους στόχους του. Οι φίλοι του τον υποστήριξαν, συμμετέχοντας συχνά σε πιο υγιεινές επιλογές. Ο Τζον ένιωθε εξουσιοδοτημένος να λαμβάνει αποφάσεις ευθυγραμμισμένες με τις αξίες του.
Κατάλαβε ότι μια επιοίκεια δεν θα εκτροχιάσει την πρόοδό του. Οι πειρασμοί έγιναν ευκαιρίες για να επιβεβαιωθεί η δέσμευσή του στην υγεία. Το ταξίδι του Τζον ενέπνευσε τους γύρω του, δημιουργώντας ένα φαινόμενο κυματισμού στην κοινότητά του. Οι φίλοι άρχισαν να υιοθετούν πιο υγιεινές συνήθειες, παρακινημένοι από το μετασχηματισμό του. Οργάνωσε ομαδικές προπονήσεις στο πάρκο, προσκαλώντας όλους να συμμετάσχουν. Η ενέργεια ήταν μεταδοτική καθώς ασκούνταν μαζί, γελώντας και ενθαρρύνοντας ο ένας τον άλλον. Ο Τζον ένιωσε μια αίσθηση υπερηφάνειας, γνωρίζοντας ότι είχε προκαλέσει θετική αλλαγή. Η κοινότητα αγκάλιασε αυτόν τον νέο τρόπο ζωής, προωθώντας μια κουλτούρα ευεξίας. Οι άνθρωποι άρχισαν να μοιράζονται τις ιστορίες τους, δημιουργώντας ένα υποστηρικτικό δίκτυο. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι η υγεία ήταν ένα συλλογικό ταξίδι, όχι μοναχικό. Μαζί, γιόρτασαν τα επιτεύγματα, παρακινώντας ο ένας τον άλλο να συνεχίσουν. Το κυματιστικό αποτέλεσμα του ταξιδιού του είχε μετατραπεί σε κίνημα για την υγεία. Καθώς η σωματική υγεία του Ιωάννη βελτιώθηκε, αναγνώρισε τη σημασία της ψυχικής υγείας. Άρχισε να ενσωματώνει πρακτικές προσοχής στην καθημερινή του ρουτίνα. Ο διαλογισμός έγινε ιερό γαμαγιώτα αυτόν, παρέχοντας αφήνεια και ειρήνη. Ο Τζον έμαθε να διαχειρίζεται το άγχος μέσω ασκήσεων αναπνοής και προβληματισμού. Κατάλαβε ότι η ψυχική ευεξία ήταν εξίσου σημαντική με τη φυσική κατάσταση. Η ιεράρχηση της αυτοεξυπηρέτησης του επέτρεψε να διατηρήσει την ισορροπία στη ζωή του. Ο Τζον ενθάρρυνε τους φίλους να εξερευνήσουν και πρακτικές ψυχικής υγείας. Μοιράστηκαν εμπειρίες, προωθώντας ανοιχτές συζητήσεις για την ευημερία. Αυτή η ολιστική προσέγγιση εμπλούτησε το ταξίδι του, δημιουργώντας μια βαθύτερη σύνδεση με τον εαυτό του. Ο Τζον ένιωθε ενδυναμωμένος, αγκαλιάζοντας τόσο το σώμα όσο και το μυαλό στην επιδίωξή του για την υγεία. Με νέα εμπιστοσύνη, ο Τζον αναζήτησε νέες προκλήσεις. Εγγράφηκε σε έναν αγώνα δρόμου εμποδίων, ενθουσιασμένος αλλά νευρικός. Η εκδήλωση εξέτασε τα σωματικά και ψυχικά του όρια με τρόπους που δεν περίμενε. Καθώς αντιμετώπιζε κάθε εμπόδιο, έσπρωξε την αμφιβολία και τον φόβο. Ο Τζον ένιωσε ενθουσιασμένος καθώς κατέκτησε τις προκλήσεις μία προς μία. Η συντροφικότητα με τους συναδέλφους του τροφοδότησε την αποφασιστικότητά του. Συνειδητοποίησε ότι η ανάπτυξη προέρχεται συχνά από το να βγαίνεις έξω από τις ζώνες άνεσης. Η διέλευση της γραμμής τερματισμού έμοιαζε με ένα μνημειώδες επίτευγμα. Ο Ιωάννης γιόρτασε όχι μόνο την νίκη αλλά και το ταξίδι που χρειάστηκε για να φτάσει εκεί. Κατάλαβε ότι οι προκλήσεις ήταν ευκαιρίες για ανάπτυξη και ανακάλυψη. Το μαγείρεμα έγινε μια χαρούμενη και δημιουργική διέξοδος για τον Τζον. Πειραματίστηκε με γεύσεις και συστατικά, κάνοντας τα υγιεινά γεύματα διασκεδαστικά. Κάθε πιάτο ήταν μια γιορτή της διατροφής, γεμάτη χρώμα και γεύση. Ο Τζον άρεσε πολύ να προσκαλεί φίλους για να μοιραστούν τις μαγειρικές του δημιουργίες. Συγκεντρώθηκαν γύρω από το τραπέζι, απολαμβάνοντας όχι μόνο το φαγητό αλλά και την παρέα. Το μαγείρεμα μαζί μετατράπηκε σε μια εμπειρία συγκόλησης, γεμάτη γέλιο. Ο Τζον ένιωσε ενδυναμωμένος από τη γνώση που απέκτησε σχετικά με τη διατροφή. Ανακάλυψε τη χαρά του να θρέφει τον εαυτό του και τους άλλους μέσω της τροφής. Η υγιεινή διατροφή μετατράπηκε από αγκαρία σε μια απολαυστική περιπέτεια. Ο Τζον αγκάλιασε το μαγείρεμα ως ουσιαστικό μέρος του ταξιδιού ευεξίας του.
Ο Τζον αγκάλιασε τη δύναμη της θετικότητας καθώς συνέχισε το ταξίδι του. Άρχισε να γράφει ημερολόγιο, στοχάζοντας τις σκέψεις και τις εμπειρίες του. Η ευγνωμοσύνη έγινε καθημερινή πρακτική, μετατοπίζοντας την νοοτροπία του στην αυθονία. Ο Τζον έγραψε θετικές επιβεβαιώσεις, ενισχύοντας τη δέσμευσή του για την υγεία. Αυτή η πρακτική τον βοήθησε να ξεπεράσει την αρνητική αυτοομιλία και την αμφιβολία. Μοιράστηκε τις ιδέες του με φίλους, ενθαρρύνοντάς τους να υιοθετήσουν παρόμοιες συνήθειες. Η θετικότητα έγινε ακρογωνιαίος λίθος του τρόπου ζωής του, επηρεάζοντας όλους τους τομείς της ζωής. Ο Τζον ένιωσε ελαφρύτερος και πιο ανθεκτικός, έτοιμος να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις με τοπικά. Τα κυματιστικά αποτελέσματα της θετικότητας εξαπλώθηκαν στην κοινότητά του. Μαζί, γιόρτασαν όχι μόνο τα επιτεύγματα αλλά και τη χαρά του ταξιδιού. Ο Τζον αναγνώρισε τη σημασία μιας σταθερής πρωινής ρουτίνας. Ξεκίνησε τις μέρες του με προσοχή, θέτοντας έναν θετικό τόνο για αυτό που περίμενε. Το να πίνετε πράσινο τσάι ενώ γράφετε ημερολόγιο έγινε ένα αγαπημένο τελετουργικό. Ο Ιωάννης πήρε χρόνο για να τεντωθεί και να διαλογιστεί, επικεντρώνοντας το μυαλό και το σώμα του. Αυτή η ρουτίνα τον βοήθησε να περάσει από τον ύπνο σε μια παραγωγική μέρα. Ένιωσε ενεργητικός και συγκεντρωμένος, έτοιμος να αντιμετωπίσει τους στόχους του. Ο Τζον μοιράστηκε την πρωινή του ρουτίνα με φίλους, ενθαρρύνοντάς τους να το δοκιμάσουν. Ξεκίνησαν τα πρωινά τους μαζί, δημιουργώντας μια αίσθηση κοινότητας. Τα πρωινά μετατράπηκαν σε ιερό χρόνο για. Ο Τζον αγκάλιασε τις αλλαγές που είχε υποστεί τους τελευταίους μήνες. Κοίταξε στον καθρέφτη, παρατηρώντας τη σωματική και συναισθηματική ανάπτυξη. Η εμπιστοσύνη ακτινοβολούσε από αυτόν, μια απόδειξη της σκληρής δουλειάς του. Κάθε αλλαγή ήταν μια υπενθύμηση της δέσμευσής του για υγεία και ευεξία. Ο Ιωάννης γιόρτασε όχι μόνο τη φυσική μεταμόρφωση αλλά και την εσωτερική δύναμη που είχε καλλιεργήσει. Μοιράστηκε το ταξίδι του στο διαδίκτυο, εμπνέοντας άλλους να αγκαλιάσουν τα μονοπάτια τους. Τα σχόλια εισήλθαν και ένιωσε την αίσθηση ότι ανήκει σε αυτήν την κοινότητα. Ο Ιωάννης κατάλαβε ότι η αλλαγή ήταν μια συνεχής διαδικασία, όχι ένας προορισμός. Κάθε μέρα παρουσίαζε νέες ευκαιρίες για ανάπτυξη και αυτοανακάλυψη. Ήταν ενθουσιασμένος που είδε που θα τον πήγαινε αυτό το ταξίδι στη συνέχεια. Ο Τζον άρχισε να δίνει προτεραιότητα στον ύπνο ως κρίσιμη πτυχή της υγείας του. Έμαθε ότι η ποιοτική ανάπαυση ήταν απαραίτητη για την ανάκαμψη και τη γενική ευημερία. Η δημιουργία μιας ρουτίνας ύπνου το βοήθησε να χαλαρώσει μετά από πολύ άσχολες μέρες. Έσβησε τα φώτα και έκλεισε τις οθόνες, προσκαλώντας ηρεμία στο χώρο του. Ο Τζον ένιωσε τη διαφορά, ο καλύτερος ύπνος βελτίωσε τη διάθεση και την εστίασή του. Οι φίλοι παρατήρησαν τις θετικές αλλαγές σε αυτόν, προκαλώντας συζητήσεις για τον ύπνο. Μοιράστηκαν συμβουλές για τη δημιουργία ξεκούραστων περιβαλλόντων, προωθώντας μια κοινοτική προσέγγιση. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι ο ύπνος ήταν ένας ζωτικός πυλώνας της υγείας, που συχνά παραβλέπεται. Ενθάρρυνε τους άλλους να δώσουν προτεραιότητα στην ανάπαυση ως μέρος του ταξιδιού τους. Μαζί, γιόρτασαν τα ωφέλη ενός καλού ύπνου. Με κίνητρο το ταξίδι του, ο Τζον αποφάσισε να δώσει πίσω στην κοινότητα. Προσφέρθηκε εθελοντικά σε τοπικές εκθέσεις υγείας, πρόθυμος να μοιραστεί τις γνώσεις του. Σε συνεργασία με μέλη της κοινότητας, παρήχε πόρους και συμβουλές. Ο Τζον ένιωσε μια βαθιά αίσθηση ικανοποίησης βοηθώντας τους άλλους στα ταξίδια υγείας τους.
Διοργάνωσε εργαστήρια, με επίκεντρο τη διατροφή και την εκπαίδευση φυσικής κατάστασης. Η κοινότητα απάντησε θετικά, πρόθυμη να μάθει και να συμμετάσχει. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι η υγεία είναι μια συλλογική προσπάθεια και όλοι ωφελούνται. Ο εθελοντισμός τον συνέδεσε με άλλους, ενισχύοντας τη σημασία της υποστήριξης. Μαζί, έχτισαν μια πιο υγιή κοινότητα, προωθώντας την ευαισθητοποίηση και τη δράση. Ο Τζον ένιωθε περήφανος που ήταν μέρος ενός κινήματος αφιερωμένου στην ευεξία. Καθώς ο Τζον συνέχισε να αγκαλιάζει την υγεία, αναζήτησε νέα χόμπι. Εξερεύνησε διάφορα μαθήματα γυμναστικής, πρόθυμος να προκαλέσει τον εαυτό του. Από το χορό στις πολεμικές τέχνες, κάθε τάξη έφερε νέο ενθουσιασμό. Ο Τζον αγαπούσε τη συγκίνηση του να μαθαίνει κάτι νέο και να συναντά νέους ανθρώπους. Αυτές οι δραστηριότητες διαφοροποίησαν τη ρουτίνα του, διατηρώντας τη φρέσκια και ελκυστική. Ένιωσε αναζωογονημένος από την ποικιλία, ενισχύοντας τη σωματική και ψυχική του υγεία. Ο Τζον ενθάρρυνε φίλους να συμμετάσχουν σε αυτές τις νέες περιπέτειες. Μαζί, ανακάλυψαν διασκεδαστικούς τρόπους για να παραμείνουν δραστήριοι απολαμβάνοντας τη συντροφιά του άλλου. Αυτά τα χόμπι μετέτρεψαν την άσκηση σε μια χαρούμενη εμπειρία. Το ταξίδι του Ιωάννη έγινε μια γιορτή εξερεύνησης και δημιουργικότητας. Οι αποτυχίες είναι ένα φυσικό μέρος κάθε ταξιδιού, και ο Τζον τις αντιμετώπισε με ανθεκτικότητα. Ένα βράδυ, αυτός και οι φίλοι του συγκεντρώθηκαν για να μοιραστούν τους αγώνες τους. Ξεκίνησαν για προκλήσεις, φόβους και στιγμές αμφιβολίας. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι η ευπάθεια τους έφερε πιο κοντά. Υποστηρικτικές λέξεις και κοινές εμπειρίες γέμισαν το δωμάτιο, δημιουργώντας έναν ασφαλή χώρο. Έψαξαν ιδέες για λύσεις, βοηθώντας ο ένας τον άλλον να αντιμετωπίσει εμπόδια. Ο Τζον κατάλαβε ότι οι αποτυχίες ήταν ευκαιρίες για ανάπτυξη, όχι αποτυχίες. Μαζί, επιβεβαίωσαν τη δέσμευσή τους για υγεία και ευεξία. Ο δεσμός που μοιράστηκαν ενίσχυσε την αποφασιστικότητά τους να συνεχίσουν να προχωρούν. Ο Τζον ένιωσε ευγνώμων για αυτήν την κοινότητα υποστήριξης εν ώψη των προκλήσεων. Ο Ιωάννης ανακάλυψε τη δύναμη της ευγνωμοσύνης ως ουσιαστικό μέρος του ταξιδιού του. Κάθε μέρα, πήρε χρόνο για να σκεφτεί για το τι ήταν ευγνώμων. Το ημερολόγιο σε εξωτερικούς χώρους έγινε ένα αγαπημένο τελετουργικό, συνδέοντάς το με τη φύση. Αυτή η πρακτική άλλαξε την νοοτροπία του, εστιάζοντας στην αυθονία και όχι στην έλλειψη. Ο Τζον μοιράστηκε την πρακτική ευγνωμοσύνης του με φίλους, εμπνέοντάς τους να συμμετάσχουν. Μαζί, δημιούργησαν έναν κύκλο ευγνωμοσύνης, μοιράζοντας τις σκέψεις τους εβδομαδιαίως. Η θετική ενέργεια ενθάρρυνε βαθύτερες συνδέσεις και εκτίμηση για τη ζωή. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι η ευγνωμοσύνη ενίσχυσε όχι μόνο την νοοτροπία του αλλά και την υγεία του. Έγινε μια καθημερινή υπενθύμηση της ομορφιάς τόσο στις προκλήσεις όσο και στους τριάμβους. Με ευγνωμοσύνη, ένιωσε πιο γειωμένος και ικανοποιημένος στο ταξίδι του. Καθώς ο Ιωάννης συνέχιζε το ταξίδι του, κοίταξε μπροστά με ελπίδα και αποφασιστικότητα. Σκέφτηκε πόσο μακριά είχε φτάσει και τα διδάγματα που αντλήθηκαν. Νέοι στόχοι άρχισαν να σχηματίζονται στο μυαλό του, ενθουσιάζοντάς το για το μέλλον. Ο Τζον οραματίστηκε μια ζωή γεμάτη υγεία, ευτυχία και σκοπό. Ένιωθε ενδυναμωμένος από τις γνώσεις και τις εμπειρίες που είχε αποκτήσει. Κάθε μέρα ήταν μια νέα ευκαιρία να αναπτυχθούμε και να ευδοκιμήσουμε.
Ο Τζον κατάλαβε ότι το ταξίδι συνεχιζόταν, χωρίς γραμμή τερματισμού. Αγκαλιάστηκε την αβεβαιότητα, έτοιμος να αντιμετωπίσει ομικρόν με τόνο, τι ακολούθησε. Με μια καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη, μπήκε με αυτοπεποίθηση στο μέλλον. Ο Τζον δεσμεύτηκε να κάνει την υγεία μια διαβίου επιδίωξη. Ο Τζον ένιωθε υποχρεωμένος να μοιραστεί την ιστορία του παντού. Οργάνωσε ομιλίες σε τοπικά κοινοτικά κέντρα, πρόθυμος να εμπνεύσει άλλους. Το ταξίδι του αντυχεί σε πολλούς, πυροδοτώντας ενδιαφέρον και κίνητρο. Ο Ιωάννης μοιράστηκε τόσο τους θριάμβους όσο και τους αγώνες, δίνοντας έμφαση στην αυθεντικότητα. Άνθρωποι που συνδέονται με την ευπάθειά του, βλέποντας τον εαυτό του στην ιστορία του. Τους ενθάρρυνε να κάνουν τα πρώτα τους βήματα προς καλύτερη υγεία. Το πάθος του Τζον πυροδότησε μια επιθυμία για αλλαγή στο κοινό. Ένιωσε μια αίσθηση σκοπού στην ενδυνάμωση των άλλων να δώσουν προτεραιότητα στην ευεξία. Ο αντίκτυπος των λέξεων του ήταν βαθύς, δημιουργώντας κυματισμούς έμπνευσης. Ο Τζον ήξερε ότι το να μοιραστεί το ταξίδι του ήταν ζωτικό μέρος της αποστολής του. Ο Ιωάννης βυθίστηκε σε τοπικές εκδηλώσεις, αγκαλιάζοντας το πνεύμα της κοινότητας. Συμμετείχε σε διασκεδαστικές διαδρομές και εκθέσεις υγείας, γιορτάζοντας μαζί την ευεξία. Η ενέργεια ήταν μεταδοτική καθώς οι συμμετέχοντες επεφημούσαν ο ένας τον άλλον. Ο Τζον αγαπούσε την αίσθηση της συντροφικότητας και μοιράστηκε στόχους μεταξύ ξένων. Αυτές οι εκδηλώσεις έγιναν μια πλατφόρμα για την ευαισθητοποίηση σχετικά με την υγεία. Ενθάρρυνε άλλους να συμμετάσχουν μαζί του, καλλιεργώντας την αίσθηση του ανήκειν. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι η συμμετοχή της κοινότητας εμπλούτησε το δικό του ταξίδι. Μαζί, δημιούργησαν μια ζωντανή ταπετσαρία υγείας και υποστήριξης. Ένιωθε περήφανος που ήταν μέρος ενός κινήματος που γιόρταζε την ευημερία. Η χαρά αυτών των γεγονότων ενίσχυσε τη δέσμευσή του για μια υγιέστερη κοινότητα. Οι γαστρονομικές περιπέτειες του Τζον τον οδήγησαν να εξερευνήσει νέες κουζίνες. Επισκέφτηκε τις αγορές των αγροτών, ενθουσιασμένος από την ποικιλία των φρέσκων προϊόντων. Κάθε επίσκεψη πυροδότησε δημιουργικότητα στην κουζίνα, εμπνέοντας νέα πιάτα. Ο Τζον άρεσε να πειραματίζεται με γεύσεις από όλο τον κόσμο. Ανακάλυψε τη χαρά του μαγειρέματος υγιεινών γευμάτων που ήταν επίσης πολιτιστικά πλούσια. Η κοινή χρήση αυτών των πιάτων με φίλους έγινε μια γιορτή της ποικιλομορφίας. Εξερεύνησαν διαφορετικούς πολιτισμούς μέσω των τροφίμων, δημιουργώντας ουσιαστικές συνδέσεις. Ο Τζον ένιωσε μια αίσθηση περιπέτειας καθώς βγήκε έξω από τη ζώνη άνεσής του. Το μαγείρεμα έγινε ένας τρόπος να τιμήσουμε τις παραδόσεις προωθώντας παράλληλα την υγεία. Αυτή η εξερεύνηση εμβάθυνε την εκτίμησή του για θρεπτικά, γευστικά γεύματα. Ο Τζον πήρε χρόνο για να σκεφτεί την ανάπτυξη και το μετασχηματισμό του. Καθισμένος στο πάρκο, σκέφτηκε τα μαθήματα που έμαθε στην πορεία. Ένιωθε ευγνώμων για τις προκλήσεις που τον είχαν διαμορφώσει σε αυτό που ήταν. Κάθε αγώνας είχε χτίσει ανθεκτικότητα, διδάσκοντάς του την αξία της επιμονής. Ο Ιωάννης αναγνώρισε τη σημασία της αυτοσυμπόνιας στο ταξίδι του. Γιόρτασε την πρόοδο, όσο μικρή κι αν ήταν, νιώθοντας μια αίσθηση υπερηφάνειας. Ο προβληματισμός για το ταξίδι του τροφοδότησε την επιθυμία του να συνεχίσει να προχωρά. Κατάλαβε ότι η ανάπτυξη ήταν μια συνεχής διαδικασία, όχι ένας προορισμός. Ο Τζον ένιωθε ενθουσιασμένος για το μέλλον, έτοιμος να αγκαλιάσει νέες προκλήσεις.
Αυτός ο προβληματισμός ενίσχυσε τη δέσμευσή του για διαβίου υγεία και ευεξία. Ο Ιωάννης ανακάλυψε τη χαρά της κίνησης μέσω του χορού. Συμμετείχε σε ένα τοπικό μάθημα χορού, πρόθυμος να εκφραστεί δημιουργικά. Ο ρυθμός και η μουσική πυροδότησαν μια αίσθηση ελευθερίας μέσα του. Ο Τζον αγαπούσε το γέλιο και τη σύνδεση με συναδέλφους χορευτές. Ο χορός έγινε ένας χαρούμενος τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι ενώ διασκεδάζετε. Ενθάρρυνε φίλους να συμμετάσχουν, μετατρέποντας την άσκηση σε γιορτή. Κάθε τάξη ήταν μια υπενθύμηση ότι η κίνηση θα μπορούσε να είναι χαρούμενη και απελευθερωτική. Ο Τζον ένιωθε πιο ζωντανός από ποτέ, αγκαλιάζοντας την ενέργεια της στιγμής. Αυτό το νέο πάθος πρόσθεσε μια ζωντανή διάσταση στο ταξίδι ευεξίας του. Κατάλαβε ότι η υγεία δεν ήταν μόνο πειθαρχία αλλά και χαρά. Ο Τζον έδωσε προτεραιότητα στην καλλιέργεια σχέσεων ως μέρος του ταξιδιού του για την υγεία. Οργάνωσε τακτικές συγκεντρώσεις με φίλους, εστιάζοντας στη σύνδεση. Τα πικνίκ έγιναν αγαπημένα, γεμάτα γέλιο και υγιεινές λιχουδιές. Ο Τζον ήξερε ότι οι ισχυρές σχέσεις συνέβαλαν στη συνολική ευημερία. Η ανταλλαγή γευμάτων και εμπειριών εμβάθυνε τους δεσμούς και τα συστήματα υποστήριξής τους. Ενθάρρυνε το άνοιγμα και την ευπάθεια σε αυτές τις συγκεντρώσεις. Ο Τζον ένιωσε ευγνώμων για το δίκτυο φίλων που ανύψωσαν ο ένας τον άλλον. Μαζί, γιόρτασαν τα επιτεύγματα και αντιμετώπισαν προκλήσεις. Αυτή η αίσθηση κοινότητας εμπλούτησε βαθιά το ταξίδι υγείας του. Ο Τζον συνειδητοποίησε ότι οι σχέσεις ήταν ζωτικός πυλώνας μιας υγιούς ζωής. Ο Τζον άρχισε να υποστηρίζει την υγεία και την ευεξία στα τοπικά σχολεία. Ήθελε να εμπνεύσει τη νεότερη γενιά να δώσει προτεραιότητα στην υγεία τους. Επισκεπτόμενος αίθουσες διδασκαλίας, μοιράστηκε ιστορίες και συμβουλές με ελκυστικό τρόπο. Ο Τζον ενθάρρυνε τους μαθητές να κάνουν υγιείς επιλογές νωρίς. Το πάθος του αντιχούσε μαζί τους, προκαλώντας ενδιαφέρον και περιέργεια. Οργάνωσε διασκεδαστικές δραστηριότητες για την προώθηση της φυσικής κατάστασης και της διατροφής. Ο Τζον αισθάνθηκε ενδυναμωμένος να είναι ένα θετικό πρότυπο για την νεολαία. Οι μαθητές ανταποκρίθηκαν με ενθουσιασμό, πρόθυμοι να μάθουν και να συμμετάσχουν. Κατάλαβε ότι η καλλιέργεια υγιεινών συνηθιών νωρίς θα μπορούσε να οδηγήσει σε διαβίου ωφέλη. Ο Τζον ήταν περήφανος που ήταν μέρος ενός κινήματος που υποστηρίζει τις μελλοντικές γενιές. Μέσα από το ταξίδι του, ο Ιωάννης έμαθε τη σημασία της ισορροπίας. Αναγνώρισε ότι η ζωή είναι ένας λεπτός χορός μεταξύ εργασίας, υγείας και σχέσεων. Ο Τζον ασκούσε γιόγκα, βρίσκοντας αρμονία μέσα στον εαυτό του και στο περιβάλλον του. Αυτή η ισορροπία επεκτάθηκε στις διατροφικές του συνήθειες και τις ρουτίνες άσκησης. Έμαθε να ακούει το σώμα του, σεβόμενος τις ανάγκες του χωρίς άκρα. Ο Τζον ενθάρρυνε τους φίλους να βρουν τη δική τους ισορροπία στη ζωή. Μαζί, συζήτησαν στρατηγικές για την αποφυγή εξουθένωσης και άγχους. Κατάλαβε ότι η ισορροπία ήταν απαραίτητη για τη βιώσιμη ευεξία. Ο Ιωάννης αγκάλιασε την ύφεση και τη ροή της ζωής, αισθανόμενος πιο ειρηνικός. Αυτό το ταξίδι προς την ισορροπία εμπλούτησε τη συνολική αίσθηση ευεξίας του. Ο Ιωάννης οργάνωσε μια γιορτή για να τιμήσει την πρόοδο όλων μαζί. Η εκδήλωση ήταν γεμάτη χαρά, γέλιο και κοινές ιστορίες μετασχηματισμού. Έδωσε βραβεία, Health Champion, σε φίλους για τη δέσμευσή τους.
Κάθε βραβείο αντιπροσώπευε τη σκληρή δουλειά και την αφοσίωση που είχαν δείξει. Ο Τζον ένιωθε περήφανος που γιόρτασε όχι μόνο το ταξίδι του αλλά και όλων. Η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη θετικότητα και ενθάρρυνση. Μοιράστηκαν υγιεινό φαγητό, χόρεψαν και αντανακλούσαν τα επιτεύγματά τους. Ο Ιωάννης συνειδητοποίησε ότι ο εορτασμός της προόδου ενθάρρυνε μια αίσθηση κοινότητας. Αυτή η εκδήλωση ενίσχυσε τους δεσμούς και τη δέσμευσή τους για την υγεία. Μαζί, κοίταξαν μπροστά, ενθουσιασμένοι για τα ταξίδια που θα έρθουν ακόμη. Ο Ιωάννης βρισκόταν στο σταυροδρόμι του ταξιδιού του, γεμάτος ελπίδα και αποφασιστικότητα. Συνειδητοποίησε ότι η υγεία δεν ήταν μόνο μια φάση αλλά μια διαβίου δέσμευση. Κάθε βήμα που έκανε ήταν μια απόδειξη της αφοσίωσής του στην ευεξία. Ο Ιωάννης κατάλαβε ότι το ταξίδι θα εξελισσόταν, αλλά οι αρχές παρέμειναν. Ένιωσε εξουσιοδοτημένος να αγκαλιάσει όποιες προκλήσεις βρισκόταν μπροστά. Με καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη, κοίταξε πίσω την πρόοδό του. Ο Τζον ήταν ενθουσιασμένος που συνέχισε να εξερευνά νέες οδούς για την υγεία. Ήξερε ότι κάθε μέρα ήταν μια ευκαιρία για μάθηση και ανάπτυξη. Αυτό το ταξίδι αφορούσε κάτι περισσότερο από την υγεία, αφορούσε την πλήρη ζωή. Ο Τζον ήταν έτοιμος να αγκαλιάσει το μέλλον, αφοσιωμένος σε μια ζωή ευεξίας.